Αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, σήμερα αυτή τη μεγάλη και φωτοφόρο Κυριακή του Πάσχα ας γονατίσουμε εμπρός τον κενό τάφο του Χριστού μας και αναζωογονημένοι ας ομολογήσουμε στην καρδιά μας πρώτα αλλά και παντού το Χριστός ανέστη εκ νεκρών. Ας αφήσουμε, αδελφοί και τέκνα αγαπητά, τα φλιναφήματα των πάσης φύσεως αρνητών και πολεμιών του Χριστού. Ας περιφρονήσουμε τους οικοδόμους της χωρίς Χριστό παγκοσμιοποιήσεως και ας σηκώσουμε ψηλά το λάβαρο του Αναστάντου Χριστού. Ας φωνάξουμε το Χριστός ανέστη εκ νεκρών. Ως Ορθόδοξοι Έλληνες να γίνουμε και να μείνουμε ιοί Αναστάσεως. Με αυτόν τον τρόπο θα ζούμε την ειρήνη, τη χαρά, την αγάπη, την ενότητα, την αγιασμένη ζωή για να φτάσουμε και στο ανέσπερο φως του Αναστάντος στη Βασιλεία του. Πάντα να έχουμε Ανάσταση μέσα μας, αγαπητοί. Αμήν.